Γεια χαρά σε όλους. Μετά από πάρα πολύ καιρό, ένα καινούριο βίντεο. Πριν πάμε στο βίντεο, να πω το λόγο για τον οποίο συνέβη αυτή η καθυστέρηση. Κάτι συνέβη πάλι με τον υπολογιστή, δυστυχώς, και τα ανταλλακτικά που χρειαζόταν να αγοράσω για να αντικαταστήσω και να μπορέσω να δουλέψω ο υπολογιστής ήταν αρκετά ακριβά, άμα τα ψάχναμε ένα-ένα. Οπότε ξέμεινα από υπολογιστή για αρκετούς μήνες. Αλλά έτσι όπως τα φέρνει η ζωή, ένα εξαδερφάκι αποφάσισε να ψάξει για δουλειά στο εξωτερικό, βρήκε με καλό μισθό και μου άφησε το λάπτοπ του πριν φύγει, μιας και δεν είχα. Και είναι και ένας πολύ δυνατός υπολογιστής, αυτό χρησιμοποιώ για να φτιάξω για παράδειγμα αυτό το βίντεο. Και το απίστευτο είναι ότι αυτό συνέβη πριν από μερικές μέρες και στην κυριολεξία την Παρασκευή τώρα, πριν μερικές μέρες. Τώρα βλέπετε για παράδειγμα εδώ πέρα ότι λέτε με Τετάρτη 11 Οκτώβρη. Πριν μερικές μέρες βρήκα πάρα πολύ φθηνά, σχεδόν πάφθηνα, έναν υπολογιστή ακριβώς τον ίδιο με αυτό που έχω εγώ, τον παλιό, που έφτιαξα όλα αυτά τα βίντεο για το κανάλι. Τον αγόρασα και πήρα τα ανταλλακτικά. Και τώρα εκεί που δεν είχα κανέναν υπολογιστή για μήνες, τώρα έχω δύο. Και οι δύο είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση και ο ένας είναι και πάρα πολύ δυνατός. Δεν έχω ξαναδεί υπολογιστή, δεν έχω ξαναχρησιμοποιήσει υπολογιστή με 16 GB RAM για παράδειγμα, όπως είναι αυτός. Εν πάση περιπτώσει. Αυτό σημαίνει ότι από εδώ και πέρα τα βίντεο θα φτιάχνονται χωρίς να υπάρχει πρόβλημα. Ό,τι και να συμβεί θα υπάρχει και δεύτερος υπολογιστής που λέει ο λόγος. Και θα ακολουθήσουμε την συνηθισμένη διαδικασία. Στόχο ήταν 10 βίντεο, δεν υπάρχει περίπτωση αυτό να το φτάσουμε αυτό το νούμερο. Αλλά μπορούμε να φτάσουμε τα 50, δηλαδή 13 ακόμα. Αυτό και άλλα 12. Οπότε θα το κάνουμε έτσι. Επίσης να πω ότι ο άλλος υπολογιστής μου ήρθε με αυτόν τον τρόπο και μου ήρθε με μια μεγάλη βιβλιοθήκη με παιχνίδια στην πλατφόρμα Steam. Και η αλήθεια είναι ότι κανονικά δεν παίζω παιχνίδια επειδή όμως έχω πάρα πολύ χρόνο αυτό το διάστημα. Βρήκα το χρόνο, αφού τον είχα, και έπαιξα κάποια από αυτά τα παιχνίδια. Δεν τα ξέρω όλα, αλλά ξέρω αρκετά από αυτά από το όνομα και μόνο, γιατί δεν παίζω γενικώς πολλά παιχνίδια. Και ήταν πάρα πολύ ωραία. Οπότε έχω αποφασίσει, μιας και θα παίρνω και αυτό τον υπολογιστή για να μην κάθεται και να μην το χρησιμοποιούμε και για παιχνίδια, να παίζω κάποια παιχνίδια, να τα τραβάω και αυτά σε βίντεο, να τα ανεβάζω στο κανάλι. Όχι σε αυτό το κανάλι, σε ένα κανάλι το καινούριο που θα φτιάξω, το οποίο θα είναι από την αρχή του 24. Εγώ θα τα γράψω, θα τα ανεβάζω και όποιος θέλει να τα βλέπει. Έτσι κι αλλιώς και αυτό είναι το σκεπτικό μου εδώ πέρα. Απλά να τα βλέπει ο κόσμος, άμα τα βρίσκει χρήσιμα, να τον βοηθάει. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, μικρή εισαγωγή αυτή. Πάμε λοιπόν να δούμε την διανομή αυτή. Ενδιάμεσα, απλά διάβασα κάποια πράγματα μέσω ίντερνετ από το κινητό για το Linux και έμαθα, αλλά δεν κατάφερα να χρησιμοποιήσω τίποτα από αυτά γιατί δεν είχα κάποιον υπολογιστή για να τα δοκιμάσω. Πάση περιπτώσει, λοιπόν, τη διανομή αυτή που βλέπουμε τώρα μπροστά μας λέγεται Elementary. Είναι μια διανομή που βασίζεται στο Debian και έχει ελάχιστες προϋποθέσεις για το υπολογιστή μας για να τρέξει. 4 GB RAM και 15 GB αποθηκευτικό χώρο. Είναι 64 bit, που στηρίζει 64 bit. Και δεν έχει κάποιες άλλες από ό,τι θυμάμαι προϋποθέσεις, ελάχιστες προϋποθέσεις. Οπότε πάμε να δούμε λοιπόν τώρα τι περιλαμβάνει αυτή η διανομή. Πρώτα απ' όλα έχει δοκιμαστική έκδοση, σε αυτή εδώ πέρα βρισκόμαστε. Την ονομάζει Demo. Οπότε στην εισαγωγή άμα το δοκιμάσετε, επιλέξτε την επιλογή Demo. Εδώ πέρα βλέπουμε το εισαγωγικό μήνυμα, το οποίο μας δίνει κάποια βασικά link, όπως για παράδειγμα το blog τους ή κάποιες οδηγίες μέσω ίντερνετ, ή αυτό εδώ πέρα φαντάζομαι ότι είναι το forum που έχουν για τη διανομή αυτή. Αν πατήσουμε next, μας λέει εδώ πέρα αν θέλουμε να επιλέξουμε το θέμα της διανομής. Αυτό τώρα που έχει από μόνο του έχει το σκουρόχρωμο και έχει και το sunset to sunrise, το οποίο λογικά είναι ανοιχτόχρωμο και όσο περνάει η μέρα σκουραίνει για να βοηθάει τα μάτια. Ενώ από κάτω έχει και εδώ πέρα και έχει και άλλα χρώματα. Για παράδειγμα, πατήσω εγώ το πράσινο, βλέπουμε ότι έχει αλλάξει εδώ πέρα. Ή για παράδειγμα, να πατήσω το κόκκινο, βλέπουμε ότι έχει αλλάξει εδώ πέρα το κόκκινο. Θα το αφήσουμε στο default που είναι το μπλε. Όχι, το default είναι, ναι, το default είναι το μπλε. Και θα πατήσουμε next. Βλέπουμε εδώ πέρα έχει το night light. Για να είναι πιο ζεστά τα χρώματα για τα μάτια, έτσι ώστε όταν το βράδυ έχει σκοτάδι, είναι πιο εν πάση περιπτώσει πιο πολύ το σκοτάδι να
μην κουράζει τα μάτια. Άμα την ενεργοποιήσουμε, δεν βλέπουμε τώρα κάτι αυτή τη στιγμή. Δεν πειράζει, πατάμε next. Εδώ πέρα λέει, είναι από ό,τι καταλαβαίνω μια επιλογή για να διαγράφουμε κάποια αρχεία αυτόματα, χωρίς να χρειάζεται να περιμένουμε τις 30 ημέρες όπως λέει εδώ πέρα. Μας λέει ποιες κατηγορίες από ποια αρχεία. Αλλά εδώ μας λέει αν θέλουμε να προσθέσουμε κάποιους λογαριασμούς που έχουμε π.χ. Google, YouTube, Google, έχει το YouTube, Facebook, φαντάζομαι κάτι άλλο. Εδώ πέρα μας λέει αν θέλουμε να προσθέσουμε εφαρμογές. Εδώ πέρα μας λέει για παράδειγμα σε αυτό εδώ πέρα ότι μπορούμε να το κάνουμε μέσα από κάποια πλατφόρμα όπως είναι το FlatHub ή εδώ πέρα από το δικό τους κατάστημα εφαρμογών. Θα τα δούμε βέβαια και στη συνέχεια αυτό. Εδώ πέρα μας λέει άμα θέλουμε να γίνονται οι ενημερώσεις αυτόματα. Βέβαια με προϋπόθεση εδώ να είμαστε συνδεδεμένοι στο ίντερνετ λέει. Και άμα θέλουμε αυτό να συμβαίνει και για τις δωρεάν εφαρμογές που υπάρχουν μέσα στην διανομή μας και για τις προπληρωμένες. Και το ενεργοποιούμε έτσι και δεν υπάρχει κάτι. Και μετά μας λέει αν θέλουμε να ανοίξουμε τις ρυθμίσεις του συστήματος. Θα το κάνουμε αργότερα. Λοιπόν, το κλείνουμε και βρισκόμαστε εδώ πέρα. Πρώτα να δούμε τι βλέπουμε. Πρώτα απ' όλα, βλέπουμε εδώ πέρα πάνω αριστερά που λέει applications. Οπότε, άμα το πατήσουμε, να βγάζει τις εφαρμογές από ό,τι βλέπω. Αυτές είναι εφαρμογές, δεν είναι και πάρα πολλές. Θα τις δούμε στη συνέχεια. Στο κέντρο εδώ πέρα λέει ώρα, ημερομηνία και μέρα. Δεξιά έχει τον ήχο. Μετά το επόμενο εικονίδιο είναι κάποιες περισσότερες ρυθμίσεις όπως είναι για το airplane, για το αεροπλάνο ή άμα μας δείξει εδώ πέρα τη σύνδεσή μας, εδώ πέρα λέει ότι είμαστε συνδεμένοι στο ίντερνετ, ρυθμίσεις για τα δίκτυα, εδώ πέρα μας λέει την μπαταρία γιατί εγώ χρησιμοποιώ laptop. Εδώ είναι οι ειδοποιήσεις και εδώ πέρα είναι το μενού που άμα θέλουμε αλλάζουμε χρήστη, αποσυνδεόμαστε, κάνουμε επαναφορά του συστήματος κτλ. Εδώ κάτω βλέπουμε ότι έχει τα αρχεία με εικονίδια, λοιπόν, και αυτό μου μοιάζει πάρα πολύ, δεν έχω χρησιμοποιήσει στη ζωή μου, αλλά έχω δει και άμα θυμάμαι σωστά είναι έτσι, μοιάζει πάρα πολύ με το τρόπο με τον οποίο εμφανίζει κάποια πράγματα, πώς το λένε, το iMac, δηλαδή το Mac, δηλαδή υπολογιστές της Apple, όχι iMac, Mac, το Macintosh. Οπότε λοιπόν, τώρα πάμε να τα δούμε ανακατηγορία, για να δούμε τι προσφέρει το καθένα. Πρώτα απ' όλα να δούμε για το λειτουργικό σύστημα. Είπαμε τις πληροφορίες, να δούμε πώς ενημερώνεται. Δύο τρόποι. Ο ένας τρόπος είναι όπως μας είπε αυτόματα, άμα το ενεργοποιήσουμε από τις ρυθμίσεις, θα τις κάνει μόνος του τις ενημερώσεις και φαντάζομαι ο δεύτερος τρόπος είναι με το τερματικό. Άρα χρειαζόμαστε το τερματικό. Για να δούμε ποιο είναι το εικονίδιο του τερματικού. Εδώ πέρα δεν βλέπω να είναι κάποια από αυτά τα εικονίδια του τερματικού. Θα πάμε στο Applications και στο Applications το έχει εδώ πέρα το Terminal, οπότε μπορούμε εδώ πέρα να δώσουμε την εντολή για να κάνουμε ενημέρωση και αναβάθμιση του συστήματος και των εφαρμογών του. Υπάρχει βίντεο στο playlist εντολές τερματικού που το καλύπτει αυτό, οπότε έχουμε δύο τρόπους για να κάνουμε την ενημέρωση, είτε αυτόματα μέσα από τη ρύθμιση αυτή, είτε με την εντολή στο τερματικό. Πάει αυτό. Τώρα να δούμε για εφαρμογές. Πάλι μπορούμε να τις προσθέσουμε με εντολές μέσα από το τερματικό. Μπορούμε να το κάνουμε κατεβάζοντας το αρχείο από το ίντερνετ, από την ιστοσελίδα του προγράμματος. Είτε μπορούμε να το κάνουμε από ό,τι μας είπε η εισαγωγή του Elementary, από το δικό τους κατάστημα εφαρμογών. Το κατάστημα εφαρμογών είναι αυτό εδώ πέρα λογικά, είναι το App Center. Το πατήσουμε λίγο να ανοίξει, για να δούμε τι θα μας προσφέρει αυτό. Εδώ πέρα βλέπουμε όντως ότι λέει ότι τρέχουμε στην κατάσταση demo και λέει ότι πρέπει να την εγκαταστήσουμε για να μπορέσουμε να κατεβάσουμε και να ψάξουμε τις εφαρμογές. Βλέπουμε εδώ πέρα λίγο παρακάτω ότι έχει κάποιες κατηγορίες, υποκατηγορίες μεγάλες, όπως για παράδειγμα το communication, τα graphics ή το development. Ας πούμε πάμε στο audio. Δεν μας δείχνει ποιες είναι οι διαθέσιμες εφαρμογές επειδή πρέπει να το εγκαταστήσουμε και είμαστε στο demo αυτή τη στιγμή. Παρ' όλα αυτά υπάρχει εδώ πέρα μια διαθεσιμότητα μικρή, φαντάζομαι έχει πάρα πολύ μεγάλη εφαρμογών που μπορούμε να εγκαταστήσουμε. Άρα έχουμε και εκεί τρεις τρόπους. Τώρα πάμε να δούμε στην ασφάλεια άμα έχει firewall.
Firewall δεν είδα να έχει καμία εφαρμογή εδώ πέρα Firewall και λογικά δεν θα πρέπει να υπάρχει εγκατεστημένη εφαρμογή Firewall. Όχι ότι είναι απαραίτητο. Πολλές διανομές έχουν, μερικές δεν έχουν, μερικές έχουν αλλά δεν είναι ενεργοποιημένο από την αρχή, πρέπει να ενεργοποιήσουμε εμείς. Το πιο συνηθισμένο είναι το UFW, το Uncomplicated Firewall, οπότε συνεχίζω συνέχεια και ανοίγω εδώ πέρα, ανοίγουμε το τερματικό να δούμε άμα υπάρχει και να γράψουμε το όνομα το firewall, π.χ. το UFW που είπαμε και σε τι κατάσταση βρίσκεται άμα υπάρχει. Βλέπουμε λοιπόν ότι μας λέει ότι δεν είναι ενεργοποιημένο, άρα είναι προεγκατεστημένο ένα firewall, το UFW, αλλά δεν είναι ενεργοποιημένο. Έχω φτιάξει βίντεο που δείχνω πώς κατεβάζουμε το firewall αυτό και πώς το παραμετροποιούμε για να το χρησιμοποιήσουμε. Για να το ενεργοποιήσουμε εδώ πέρα σε αυτή την περίπτωση, από ό,τι θυμάμαι πρέπει να γράψουμε αυτό. Που λέει λοιπόν ότι είναι πλέον ενεργοποιημένο και ότι θα ξεκινάει με το που ξεκινάει το σύστημα. Όταν περνάει ο καιρός και δεν χρησιμοποιείς κάτι, το αφήνεις και σε αφήνει. Δεν νιώθα τόσο σίγουρος να γράψω την εντολή για παράδειγμα τώρα, μετά από τόσο καιρό. Εν πάση περιπτώσει. Οπότε λοιπόν είδαμε για το λειτουργικό σύστημα, για τις εφαρμογές και για την ασφάλεια και το firewall. Για την ασφάλεια και το firewall. Πάμε τώρα να δούμε άλλη κατηγορία. Θέλουμε να δούμε αν υπάρχουν εφαρμογές που μπορούν να παίξουν βίντεο, να προβάλλουν φωτογραφίες και να παίξουν μουσική. Θα πάμε στο applications, δεν θα ψάξουμε κάτω. Και θα δούμε αν υπάρχει εκεί πέρα. Οπότε βλέπουμε εδώ πέρα εφαρμογή για να κάνει αυτά τα πράγματα για τη μουσική έχει αυτή εδώ πέρα. Για προβολή φωτογραφιών έχει εδώ πέρα. Και εφαρμογή για να παίζει τα βίντεο. Άρα μας καλύπτει και για τα τρία. Πάμε να δούμε τώρα αν υπάρχει εφαρμογή η οποία μας δίνει δυνατότητα να συνδεθούμε, να περιηγηθούμε στο ίντερνετ. Δηλαδή ένα περιηγητή. Ξανανοίγουμε. Λογικά το web είναι. Δεν βλέπω κάτι άλλο, ναι. Το πατάμε για να δούμε τι θα μας δείξει. Συνήθως ο περιηγητής που είναι προκατεστημένος στις περισσότερες διανομές Linux είναι ο Mozilla Firefox. Και περιμένουμε εδώ πέρα να δούμε τι θα ανοίξει. Κανονικά δεν είναι τόσο αργή η διανομή, απλά είναι αργή γιατί όταν έφτιαξα την εικονική μηχανή για να μπορέσω να δοκιμάσω την διανομή και να φτιάξω και τα βίντεο που θέλω, έβαλα μόνο 4 GB RAM στην εικονική μηχανή, δηλαδή στον υπολογιστή, στον εικονικό υπολογιστή που θα χρησιμοποιούμε για τα βίντεο και μόνο 4 πυρήνες. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι η εφαρμογή η οποία χρησιμοποιείται δεν είναι ο Mozilla Firefox, είναι κάτι άλλο. Θέλουμε να μπούμε στο Google. Έχουμε από την αρχή, εδώ πέρα μας λέει για παράδειγμα ποιος είναι ο Epiphany, ο περιηγητής για το ίντερνετ. Είναι ένας περιηγητής ο οποίος είναι πιο ελαφρύς, για παράδειγμα από το Mozilla Firefox, σίγουρα από το Google Chrome. Λοιπόν, αλλά τελευταία φορά που τον είχα διαβάσει για αυτόν πριν μερικούς μήνες, δεν είμαι σίγουρος αν ήταν αυτός, αλλά μάλλον ήταν αυτός, είχε θέματα με την υποστήριξή του, οπότε δεν ξέρω πόσο ασφαλής ή όχι είναι για να το χρησιμοποιήσουμε. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για να κατεβάσουμε κάποιον άλλο περιηγητή που θέλουμε και να χρησιμοποιήσουμε εκείνον. Η μηχανή αναζήτησης είναι το DuckDuckGo από την αρχή και όχι το Google. Οπότε λοιπόν το κλείνουμε και αυτό. Το Χ για να κλείσουμε είναι αριστερά, σε όλα τα εικονίδια στην διανομή αυτή. Τώρα πάμε να δούμε άμα υπάρχει σουίτα γραφείο για να κάνουμε δουλειές. Όπως για παράδειγμα να γράψουμε ένα αρχείο Word ή να κάνουμε μια παρουσίαση PowerPoint ή ένα αρχείο Excel κτλ. Από ό,τι βλέπω δεν υπάρχει κάποια δυνατότητα για κάτι τέτοιο. Υπάρχει μόνο ένα προγραμματάκι το οποίο μας προβάλλει αρχεία για να τα βλέπουμε. Αλλά όχι να φτιάξουμε δικά μας. Οπότε δεν έχει κάποια σούτα γραφείο όπως για παράδειγμα το LibreOffice, το WPS. Όχι, το WPS δεν είναι και το συνηθισμένο. Το LibreOffice, το πιο συνηθισμένο, ή το OpenOffice ή κάτι άλλο. Δεν έχει. Οπότε καλύψαμε λοιπόν λειτουργικό σύστημα, εφαρμογές, firewall, περιηγητή για το ίντερνετ, προγράμματα για βίντεο, εικόνες, μουσική,
σουίτα γραφείου για δημιουργία αρχείων ή να κάνουμε κάποιες επεμβάσεις στα αρχεία και να προσθέσουμε πράγματα, να αλλάξουμε κτλ. Και το μόνο που είναι τώρα είναι κυρίως είναι για το πώς μπορούμε να αλλάξουμε την εμφάνιση της διανομής. Το είχε και στο εισαγωγικό μήνυμα, αλλά θα το δούμε και εδώ πέρα περισσότερο, φαντάζομαι, στην κατηγορία System Settings, εδώ πέρα, στις ρυθμίσεις του συστήματος. Βλέπουμε εδώ πέρα έχει διάφορες ρυθμίσεις που έχει για τις ειδοποιήσεις, για την ασφάλεια, για την οθόνη, για το πληκτρολόγιο, για το ποντίκι και το touchpad, άμα θέλουμε να κάνουμε κάποιες κινήσεις κτλ. Ρυθμίσεις για την μπαταρία, για να προσθέσουμε εκτυπωτές, λέει εδώ, για τον ήχο. Εδώ πέρα, άμα θέλουμε να συνδέσουμε κάποια γραφίδα της Wacom, ρυθμίσεις για το Bluetooth, έχει και Bluetooth, ρυθμίσεις για τα δίκτυα, για τους λογαριασμούς που μπορούμε να προσθέσουμε, τρόπους για να ανταλλάσσουμε αρχεία με άλλες συσκευές, ρυθμίσεις για την ώρα και την ημερομηνία, ρυθμίσεις για κάποιους περιορισμούς, φαντάζομαι, για το πώς χρησιμοποιούμε το σύστημα. Μάλιστα, ρυθμίσεις εδώ πέρα για το σύστημα, όχι ρυθμίσεις, πληροφορίες για το σύστημα. Για παράδειγμα, εγώ θα το πατήσω εδώ πέρα να δούμε τι μας λέει. Μας λέει τι είναι το Elementary, μας λέει ποια κατηγορία είναι, πάνω σε τι είναι βασισμένο. Εδώ πέρα στο hardware, γιατί ήταν το λειτουργικό σύστημα αυτό, εδώ πέρα μας λέει τι χρησιμοποιούμε, να το. Αυτά είναι για παράδειγμα τα στοιχεία του υπολογιστή. Και firmware εδώ πέρα λέει άμα υπάρχει τίποτα άλλο που χρησιμοποιούμε παραπάνω. Το έκλεισα αυτό. Κάποιες έξτρα ρυθμίσεις για το πώς θα μπαίνουμε σε αυτόν και ρυθμίσεις για τους χρήστες. Δεν βλέπω ρυθμίσεις για το πώς θα φαίνεται. Ίσως να είναι εδώ πέρα στο desktop. Λογικά είναι έτσι όπως το λέει από την εξήγηση. Γιατί άμα βάλουμε το cursor από πάνω, μας λέει πληροφορίες για αυτή την υποκατηγορία. Εδώ πέρα λοιπόν μπορούμε να αλλάξουμε, από ό,τι βλέπω, wallpaper, φόντο. Το άλλαξα. Θέλω να το ανοίξω, θέλω να το μικρύνω. Μπορώ να το κάνω καλώς μίκρυση. Δεν βλέπω το εικονίδιο αυτό για να το κάνω. Ώστε εδώ πέρα άλλαξε, νομίζω αυτό είναι πιο ωραίο. Στο appearance, εδώ πέρα έχει το σκουρόχρωμο μας είπε ή αυτό το sunset to sunrise, δηλαδή από την Ανατολή μέχρι τη δύση του ηλίου και αλλάζει το χρώμα ή κάποιο χρώμα δικιάς μας επιλογής εδώ πέρα. Εδώ πέρα έχουμε το μέγεθος για το κείμενο, για το πώς θα φαίνονται τα γράμματα. Εδώ πέρα αυτή είναι η επιλογή από ό,τι καταλαβαίνω για το ποντίκι και πώς αλληλεπιδρά με τα διάφορα κείμενα. Και εδώ πέρα είναι άμα θέλουμε να εμφανίζονται κάποια πράγματα με διαφορετικό τρόπο, λίγο πιο όμορφο κτλ. Δηλαδή αντί να κλείνουμε το εικονίδιο, φαντάζομαι, κάνει μια κίνηση ότι σμικραίνει κτλ. Και εδώ πέρα για το πώς θα φαίνεται ένα εικονίδιο άμα το μετακινούμε και το αλλάζουμε μέγεθος κτλ. Δεν υπάρχει κάτι άλλο από ό,τι βλέπω γι' αυτό. Και πάμε να δούμε τώρα τις υπόλοιπες εφαρμογές. Δεν ζούμε εδώ πέρα. Έχει τα αρχεία, τα οποία θα τα ανοίξουμε. Θα πατήσουμε το Properties. Λοιπόν, εδώ πέρα μας λέει για παράδειγμα πληροφορίες κτλ. Βλέπουμε έχει τα κλασικά αρχιάκια εδώ πέρα. Τα κλασικά directory, για τα αρχεία μας. Έχει κατανακύκλωσης που θα λέγαμε, όπως λέμε στα Windows, δηλαδή διαγράφουμε κάτι, μπορούμε ή να το διαγράψουμε επί τόπου ή να το βάλουμε εδώ και μετά από 30 μέρες να διαγραφεί αυτόματα. Δεν βλέπω κάτι άλλο. Εντάξει, εδώ πέρα μας λέει, μας δίνει επιλογές άμα θέλουμε να αυξήσουμε το μέγεθος και το πώς φαίνονται όλα αυτά ή να προσθέσουμε δικούς μας φακέλους κτλ. Κάτι άλλο εδώ πέρα, μικροεπιλογές για το μέγεθος, για παράδειγμα, για πώς φαίνεται. Εδώ πέρα, για παράδειγμα, βλέπουμε ότι μεγαλώνει, άμα θέλουμε. Δεν υπάρχει κάτι άλλο εδώ. Αυτό εδώ πέρα είναι αυτό που βλέπαμε σε προηγούμενες διαμονωμές, άμα θυμάστε, άμα έχετε δει, ξέρετε, που είναι αυτό το workstations, φαντάζομαι, ή workplaces, δηλαδή να κάνουμε πολλά πράγματα ταυτόχρονα, ξεχωριστά όμως για να μην μπερδεύουμε. Εδώ πέρα είναι ο επίφανη περιηγητής. Εδώ πέρα είναι το mail, λέει, οπότε είναι κάποιο in-system client για email, όπως είναι για παράδειγμα το Thunderbird. Εδώ πέρα απλά μας λέει θέλουμε να προσθέσουμε ένα λογαριασμό. Μια μικρή εφαρμογή
ημερολόγιο, η εφαρμογή για να παίζουμε μουσική και να παίζουμε βίντεο για να προβάλλουμε φωτογραφίες, οι ρυθμίσεις και το κατάστημα εφαρμογών. Για να πάμε εδώ στις εφαρμογές να δούμε και αν υπάρχει τίποτα άλλο. Βλέπουμε ότι έχει μια εφαρμογή για μια αριθμομηχανή, μια εφαρμογή για τη κάμερα, άμα έχουμε κάποιο συνδεμένο στο υπολογιστή μας. Το code εδώ πέρα δεν ξέρω τι σημαίνει. Εδώ λέει, άμα θέλουμε να αλλάξουμε κάποια αρχεία που έχουμε κάνει με coding, δηλαδή programming κτλ. Εδώ πέρα είναι ένα προγραμματάκι που στην ουσία είναι link, οπότε φαντάζομαι για να μας οδηγήσει να τους δώσουμε κάποιες, ας το πούμε, απόψεις μας για τη διανομή και άμα κάτι δεν δουλεύει, να τους ενημερώσουμε. Αυτό δεν είναι ένα σημαντικό προγραμματάκι, το Gparty, το οποίο, όπως το λέει, στην ουσία μπορούμε να διαχειριστούμε όλους τους αποθηκευτικούς χώρους που είναι στον υπολογιστή μας ή είναι συνδεδεμένοι στον υπολογιστή μας, άμα είναι εξωτερικοί αποθηκευτικοί χώροι, και να αλλάξουμε τη φύση τους, το μέγεθός τους, να το αυξομοιώσουμε κτλ. Εδώ είναι το προγραμματάκι για να εγκαταστήσουμε την διανομή στον υπολογιστή μας. Το είδαμε το email και αυτό και αυτό και αυτό. Το screenshot είναι απλά για να βγάζει στιγμιότυπα. Το shortcuts είναι στην ουσία άμα θέλουμε να πατάμε κάποιους συνδυασμούς κουμπιών, από ό,τι καταλαβαίνω, για να γίνονται κάποιες διαδικασίες πιο γρήγορα, χωρίς να ανοίξουμε ένα πρόγραμμα κτλ. Με τον τρόπο του, το tasks είναι από ό,τι φαντάζομαι αυτό που είναι σαν επιλογή, είναι μέρος πολλών σουιτών σε πολλές σουίτες εφαρμογών. Είναι ότι δηλαδή άμα θέλουμε να βάλουμε κάποια πράγματα να τα κάνουμε και να τα τσεκάρουμε ότι τα κάναμε, την εφαρμογή για το τερματικό, την εφαρμογή για να παίζει βίντεο και τον περιηγητή. Οπότε στην ουσία είναι πολύ βασικά τα πράγματα που χρησιμοποιείται, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Θα ανοίξω λίγο τώρα το τερματικό για να δούμε τέλος, άμα μπορούμε, τι χρήση κάνει για τους χώρους του υπολογιστή. Χρησιμοποιούμε κανονικά το Edge Stop, το οποίο είναι προκατεστημένο εδώ πέρα, το γράφουμε, πατάμε Enter και το βλέπουμε. Τι βλέπουμε εδώ πέρα? Βλέπουμε ότι λέει ότι χρησιμοποιεί αυτή τη στιγμή... δεν μπορώ να τα διαβάσω. Τι γίνεται σήμερα? Καλά, εδώ πέρα λέει πόσο είναι ανοιχτό, τρέχει το λειτουργικό σύστημα τελευταία φορά που έκλεισε. Αυτό μην το βλέπετε. Απλά εγώ προσπαθούσα πριν να δω άμα μπορώ να τραβήξω το βίντεο ή όχι. Μας λέει λοιπόν πόση μνήμη χρησιμοποιείται εδώ πέρα με σκουρόχρωμο. Λέει ότι είναι διαθέσιμα 3,82 GB και χρησιμοποιούμε τα 1,01, δηλαδή 1010 MB. Και χρησιμοποιούμε από τους 4 πυρήνες που χρησιμοποιούμε, που έδωσα για τον υπολογιστή, γύρω στο 0,7% τον έναν και 1% και ο άλλος γύρω στο 1% επίσης. Δηλαδή είναι μικρές Εδώ πέρα για πράγμα το βλέπουμε εδώ πέρα, δηλαδή λέει του CPU, το επεξεργαστή χρησιμοποιούμε γύρω στο 2%, αν κατεβαίνει δηλαδή 2,5 με 4,5, και βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχουμε τις διαδικασίες οι οποίες τρέχουν στο υπόβαθρο χωρίς να τις βλέπουμε. Οκ. 1,1 περίπου GB μνήμη RAM χρησιμοποιεί χωρίς να τρέχει τίποτα άλλο εκτός από το Edge Stop. Δεν είναι ελαφρύ, γιατί έχουμε δει οι διανομές, άμα θυμάστε, έχετε δει, ξέρετε, που υπάρχουν και πολύ λιγότερο. Για παράδειγμα, τη διανομή η οποία λεγόταν Anti-X και υποστηρίζεται από Έλληνες, ήταν νομίζω πιο ελαφριά που έχουμε δει ως τώρα, η οποία χρησιμοποιούσε γύρω στα 90 MB. Δηλαδή 11 φορές λιγότερο από το Elementary. Άρα αυτό το Elementary είναι μια διανομή από ό,τι βλέπω, η οποία είναι αρκετά κομψή. Έχει μόνο τα βασικά για κάποιον ο οποίος θέλει να μπαίνει στο ίντερνετ, από ό,τι κατάλαβα, να βλέπει ταινίες, να χρησιμοποιεί email κτλ. Δεν έχει καν μια σουίτα γραφείου από την αρχή, αλλά δεν πειράζει. Το ίδιο το ISO ήταν γύρω στα 1,8 GB, 2,8 GB, οπότε δεν ήταν ιδιαίτερα μεγάλο, ήταν πολύ μεγαλύτερο από άλλα που έχουμε κατεβάσει επίσης, να σας το πω και αυτό. Και είναι προς το βαρύ. Δεν είναι προς το ελαφρύ, ούτε κάπου στη μέση. Είναι λίγο μετά τη μέση, προς τα πάνω, προς το βαρύ, σαν διανομή. Οπότε αυτό ήταν το Elementary. Ένα βίντεο τη βδομάδα περίπου, παιδιά, μέχρι το τέλος του χρόνου. Περίπου ένα βίντεο τη βδομάδα, δηλαδή στην ουσία αυτό και άλλα 12. Ανά 6 μέρες, άμα χρειαστεί 5, κάτι τέτοιο ίσα για να βγουν τα βίντεο να γίνουν 50. Και τέλος θα ήθελα να πω ευχαριστώ σε όλους όσους βλέπανε
τα βίντεο σε όλους αυτούς τους μήνες, σε όλο αυτό το διάστημα που δεν είχα πρόσβαση στον υπολογιστή και γενικά και στο λογαριασμό Google μέσα από τον οποίο ανεβάζω αυτά τα βίντεο, είδα ότι υπήρξαν πάρα πολλές προβολές ενώ έλειπα και αρκετοί καινούργιοι συνδρομητές στο κανάλι. Ευχαριστώ όλους για την υποστήριξή σας και ελπίζω τα βίντεο τώρα να σας βοήθησαν. Τα υπόλοιπα 12 βίντεο που θα ανέβουν μέχρι το τέλος του έτους θα είναι ακόμα 1-2 για το θερματικού, 1-2 ακόμα για εφαρμογές. 3 βίντεο θα είναι για το πώς προετοιμάζουμε, όπως είχα πει και στο παρελθόν, ένα USB στεκάκι για να μπορέσουμε να δοκιμάσουμε μια διανομή στον υπολογιστή μας. Το ένα βίντεο θα δείχνει πώς μπορούμε να το κάνουμε σε ένα λειτουργικό σύστημα, σε μια διανομή Linux. Ο δεύτερος τρόπος πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό στο Windows, να το προετοιμάσουμε για να το χρησιμοποιήσουμε το USB στικάκι και να δοκιμάσουμε μια διανομή. Και το τρίτο βίντεο, άμα μπορούσα να το κάνω, γιατί δεν ξέρω αυτό το συγκεκριμένο άμα γίνεται, ποιες επιλογές πρέπει να κάνουμε στο BIOS του υπολογιστή για να κάνουμε boot από το USB στικάκι. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, αλλά άμα μπορέσω να κάνω ένα βίντεο και γι' αυτό θα το κάνω. Και τα υπόλοιπα βίντεο που μένουν μέχρι τα 12 θα είναι για διαδρομές που δεν έχουμε δει ως τώρα. Και στο τέλος του έτους θα δω άμα συνολικά υπάρχει ακόμα περιεχόμενο που μπορώ να δείξω, να ανανεώσουμε για ένα χρόνο ακόμα. Αυτά λοιπόν, σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Το βίντεο ήταν λίγο πιο μεγάλο από το συνηθισμένο. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστώ για την υποστήριξη για όσο διάστημα έλειπα και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.